παιδιά, σήμερα έχω ένα διαφορετικό βίντεο. Μου το ζητήσατε στο short που είχα ανεβάσει. Θα σχολιάσω θα σχολιάσω τραγούδια από τους Stray Kids. Από αυτούς μου είπατε, από αυτούς τα κάνω, γι' αυτό πάμε. Λοιπόν, πώς ξεκινάνε έτσι, αυτό το τραγούδι είναι αυτό. Πρώτο φάουλ λοιπόν. Αυτό τι είναι τώρα? Κάτι μηχανής και κάτι βέλη και μετά ξεκινάει το τραγούδι και κάτι άσπρα. Τέλος πάντων, πάμε. Αλήθεια. Εδώ ξεκινάνε. Έχω κριντζάρει από τώρα. Αυτό το πακί, τι είναι? Πακί, τι... Ας το μην απλά πάμε, έχω κριντζάρει εγώ. Τι βλέπω. Τα βέλη, μηχανές, άνθρωποι, άσπροι, μαύροι, ρούχα στην Κίνα. Πού κολλάνε όλα αυτά? Δεν ποιος καταλαβαίνει τα κινέζικα, τα κορεάτικα και αυτά. Τι, τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Τι χορός είναι αυτός, ρε? Είναι αυτό που κάνανε πριν, έχω αυτό, είναι αυτό που κάνουν γάμο την Πάτρα. Τώρα αυτός τι είναι, βρεγμένο γατί με τα κόκκινα μάτια? Τι είναι, ρε φίλε? Ναι, ανέβω το σορτσάκι σου, φίλε, και σου φαίνεται το βρακί, να ξέρεις. Ωπα, ρε, μην με σκοτώσετε. Τι νομίζω ότι είναι γκάνγκστερ? Καλά, Κορεάτες είναι. Περίμενε. Ναι, ανέβα και... Μισό. Δεν το κατάλαβα. Είναι με μια βάρκα στη μέση. Γιατί, κάτω στη θάλασσα τουλάχιστον αυτό έχει τη σκηνή, ρε μπρο. Δεν τράπεζε, δεν βρίσκεις κάποιο σκηνή. Τζάπα το κάνει το τραγούδι. Δεν να τραγουδάνε, δεν κάνει κάθε σκηνή, γιατί είναι το. Αυτό ήτανε. Παναγιά μου. Πάμε στο επόμενο, έχουμε άλλο ένα. Πάμε και στο δεύτερο. Να πάω πρώτα, θα μας φέρει, σηκώνουμε χέρια, παιδιά, φοβόμαστε. Τι κόσμο έχουν με τα βέλη και στο προηγούμενο? Κρατάγανε βέλη, τι σας έζησαν τόσο?
καταγγείλω. Τι νομίζουν ότι είναι τα παιδάκια? Και παιδιά, επειδή σήμερα είναι τα γενέθλια μου, κάντε subscribe και like και γράψτε στα σχόλια χρόνια πολλά και πρέπει να φτάσουμε τους 30 subscribers πριν το τέλος του χρόνου, πριν το 2025. Πάμε να δούμε. Τι είναι αυτή? Ναι, πότε κόκκο. Μη μου στέλνετε τώρα. Ναι, πω. Τι χώρος είναι αυτός τώρα? Τι είναι αυτό? Προσέχετε, μην πέσετε με αυτά, ρε. Είναι στο πότε μου. Τι βλέπω? Δεν θέλω να το συνεχίσω. Πραγματικά δεν θέλω να το συνεχίσω. Τι κάνουμε, ρε? Δεν έχει καταλάβει ούτε ο ίδιος τι λέει. Απλά κάνει άσε εσύ, έτσι βοηθήκατε, ναι, οπότε ναι, κάτε και αυτό. Και περέσει. Ναι, οπότε είναι γκέι μέσα. Είναι τα πάντα. Τι βλέπω, ορμά. Δεν πρέπει να το δω αυτό. Για τίποτα. Δεν πρέπει να... Παιδιά, δεν πρέπει να το δω. Δεν γίνεται. Δεν είναι τραγούδι, αυτό είναι απλά... Αρτιέμαι και δεν έχουν πάρει ακόμα 53 εκατομμύρια. Εγώ να βρω καλύτερα βίντεο από αυτού. Εγώ απαντάω σε όλα τα σχόλια που μου λέτε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Subscribe, like και γράψτε στα σχόλια χρόνια πολλά Παύλο και να φτάσουμε τους 30, 35, 40 όσους μπορείτε μέχρι το τέλος του 2024. Σας παρακαλώ, subscribe και like και στα σχόλια χρόνια πολλά Παύλο. Ευχαριστώ, γεια σας.